Κάθε μέρα έρχεται κάποιος και με ρωτάει: γιατί να δώσω περισσότερα χρήματα για ένα παντελόνι όταν μπορώ να βρω και ένα πιο φθηνό? Η απάντηση είναι απλή. Γιατί το παντελόνι δεν είναι απλά ένα ρούχο, είναι εξοπλισμός. Συμβαίνει λοιπόν με τα φθηνά παντελόνια. Φθύρονται γρήγορα, σχίζονται σε ραφές, σε τσέπες και σε γόνατα, δεν προσφέρουν άνεση στην κίνηση, σε περιορίζουν και συνήθως αγοράζεις 2 με 3 μέσα στο χρόνο και στο τέλος πληρώνεις τα ίδια. Η αξία του premium παντελονιού: αντοχή σε ραφές φτιαγμένα για σκληρή χρήση, άνηση, 4-way stretch για πολύ ωραία χρήση. Αγοράζεις ένα και το κρατάς για χρόνια και έτσι δείχνεις σοβαρότητα και επαγγελματισμό. Το παντελόνι εργασίας είναι επένδυση για την καθημερινότητά σου, την υγεία σου και την εικόνα σου. Όπως δεν θα αγόραζες και ένα εργαλείο που θα σου χαλούσε ένα μήνα, έτσι δεν πρέπει να βλέπεις και το παντελόνι σαν κάτι αναλώσιμο. Τα παντελόνια που προτείνω καθημερινά είναι το Mascot. Διαθέτει αντοχή σε ραφές, έχει ελαστικότητα 4 σημείων, είναι σχεδιασμένο για outdoor, για εργοτάξιο, για οποιοδήποτε εργασία και για casual χρήση. Και το πιο σημαντικό, είναι ένα παντελόνι που αντέχει πραγματικά. Κάνει follow στην Gear Rabbit για να μάθεις να εξοπλίζεσαι σωστά στη δουλειά σου.